να δοκιμάσουμε Starbucks στο Μιλάνο. Στο Standard Community μου πρότειναν για specialty coffee να έρθω στο Starbucks Reserve στο Μιλάνο, που είναι roaster εκεί. Κάνουν live roasting μπροστά σου, έχει διάφορα pour-overs και τέτοια. Οπότε ήρθα να το δοκιμάσω και να δω αν θα μπω. Την πρώτη μέρα είχε πάρα πολύ ουρά και δεν υπήρχε περίπτωση να κάτσουμε εδώ πέρα. Αλλά σήμερα που είμαι μόνη μου, γιατί να μην δοκιμάσω να μπω μέσα σε αυτό το υπέροχο κτίριο. Δοκιμάσουμε Brazil, pour-over, κρύο. Πάρα πολύ ελαφρύ. Πάρα πολύ ελαφρύ. Και το κουμπάκι είναι τελείως, να το πάρω σπίτι μου. Τελικά αυτό που πήρα ήταν ένα cold brew με cream foam strawberry chocolate. Τα αγγλικά μου με τρελαίνουνε. Αλλά τι κι αν παίρνεις overpriced coffee στα Starbucks στο Μιλάνο και είναι και ωραίος, ρε μαλάκες. Το μόνο που έχω να πω εγώ είναι ότι αξίζει να έρθετε, να κάνετε ταξίδια, να δοκιμάζετε αυτά που σας αρέσουν και άμα καμιά φορά κάνουν και λίγο παραπάνω, μια ζωή την έχουμε και αν δεν τη γλεντήσουμε. Bye!